Βοήθεια. Παναγία μου, Παναγία μου. Παναγία μου. Δεν με είδες. Αντίο κέικ. Έφυγα. Goodbye. Τι λάκι ήταν αυτό. Όλα τα medkits εγώ τα βρίσκω. Κάνε τζες να τελειώνει ο χρόνος. Δεν έχω βρει ούτε ένα τζεν. Μόνο medkits έχω βρει. Μάνα δεν μπορώ, ο Δημήτρης θα με μαλώσει. Δεν το έχω με τα πάρει. Δεν έχω φίλους. Εγώ τι είμαι. Μαμά, ο Δημήτρης είναι Μαλάκα. Και τι αν κάνω Πικρά. teleport. Θα το μετανιώσεις. Και τι αν κάνω Πικρά. teleport. Link, έχεις δεύτερο medkit. Τι, Έχεις δεύτερο medkit. πού είσαι. I am very hungry. Αυτός είναι κλόνος. Και γιατί το λες. Όχι Δημήτρη, όχι Δημήτρη, όχι Δημήτρη. Δημήτρη, γεια σου. Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω. Πού είστε παιδάκια μου. Μαμά, φοβάμαι. Μαμά! Κωνσταντίνε, Damn. Κωνσταντίνε, ίσως έπρεπε να πάρουν μουσικά νωρίτερα γιατί είναι live with player. Ναι, ο Κωνσταντίνος μου ξέρει τον γκολ αυτή τη στιγμή. Σου ρίξε. Killer. Oh. Rf, rf. Έρχομαι να σας... Να σε σπάσω. Τι, Τι. έρχομαι. Τι, Α, είναι ανάλογο. ποιος το έκανε αυτό. Κάτσε να σας μιλήσω. Ring around the rosy, pocket full of posies. Δεν ξαναπαίζω. Με συγκίνησε ο μαλάκας. Τι λέξεις έχετε βάλει. Κάτσε, θέλω να πω. Αχ, εγώ είμαι. Τι εννοείς Σεντλέτσκι. Όχι, δεν θα σου δώσω φακό. Ρε! Oh no no, oh no no, oh no no, oh no no no, oh no no, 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 Άρχισα εγώ.